ασθενής μας προσήλθε με πόνο στη μέση του και στο δεξί του πόδι, το οποίο πόσο καιρό το έχεις αυτό το πρόβλημα? 1,5 χρόνο. Ωραία, πες μας λίγο πώς ήταν τα συμπτώματα σου, πώς ήταν η καθημερινότητά σου, πού πονούσες βασικά και πώς ήταν αυτό? Ο πόνος άρχισε σταδιακά στη μέση, χωρίς να επικεντρώνεται στη δεξιά πλευρά, και μετά από μερικούς μήνες εμφανιζόταν ο πόνος δεξιά στη μέση, κατέληγε μέσω της κοτήλης στην πίσω πλευρά του γονάτου, ο οποίος ο πόνος ήταν έντονος και παρουσιαζόταν όταν ήμουν όρθιος πάνω από μερικά λεπτά ή όταν έμενα ακίνητος και όρθιος. Όταν είχα μια έντονη κίνηση ή έντονη εργασία με βάρη και με διάφορες εργασίες τεχνικές, εκεί παρουσιάζονταν μετά πολύ δυνατός πόνος. Ο πόνος δεν ήταν απλά πόνος, ήταν υπόφερα, πραγματικά είχα έντονο πόνο. Κάναμε 3-4 θεραπείες μαζί έχουμε κάνει τώρα. Πώς είναι η κατάσταση τώρα? Είδα μεγάλη διαφορά από την πρώτη στιγμή που με κάνατε εκείνα τα θράστη και πώς τα λέτε και τις κινήσεις. Και αυτές τις κινήσεις και αυτή την άσκηση που με κάνατε και την πίεση που με ασκήσατε, ένιωσα μεγάλη ανακούφιση. Τώρα πώς είναι στην καθημερινότητα τα πράγματα? Δεν έχω εκείνο τον έντονο πόνο που είχα όταν ήμουν όρθιος, όταν έμεινα λίγο όρθιος. Ήταν έντονος ο πόνος, υπόφερα. Okay. Άσχημα.